Γεια σας παιδιά, Γκρίσμαν 19K εδώ και σε αυτό το βίντεο δεν θα είναι και πάρα πολύ γιατί πριν λίγο μου είπε ότι τα βίντεο μου πρέπει να είναι κάτω από 7 λεπτά επειδή η memory δηλαδή δεν είναι καλή. Μπαίνουμε στο White Lion. Πολύ πιο απλά θα σβήσεις μερικά βίντεο. Ναι, πολύ απλά θα σβήσω μερικά βίντεο. Καλά. Παιδιά, θυμάστε στο part 1 το οποίο ήμασταν εδώ πέρα. Είναι ο καλύτερος κόσμος, παιδιά. Ναι. PG Captain. Έλα, ακολούθαμε. Σε ακολουθάω. Έχουμε πει creative για να πάρουμε λίγα. Ναι, πρέπει να θέλει. Είναι δύσκολο να βρεις. Ναι, επειδή δεν είναι και τόσο εύκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Έχει και τέτοιο ρε. Έχει και... Ναι, το ξέρω. Εμείς έχουμε πάει σε κάτι παλιό σπίτι. Τι λες ρε. Εσύ. Και εμείς έχουμε πάει σε κάτι παλιό. Τι είναι αυτό. Ακολούθαμε και θα έρθουμε να τα δούμε όλα αυτά. Καλά, έρχομαι. Luna Park. Το ξέρω, το είχα δει. Πάμε παιδιά λίγο στο Luna Park. Όχι Luna Park. Καλά, δεν πάμε. Όχι στο σπίτι μου να... Μάλλον πάρει φαγητό, κάνει ένα pause, πάρει φαγητό. Περιμένετε παιδιά, πατάω λίγο pause για να πάρω φαγητό. Γεια σας παιδιά, συνεχίζουμε λοιπόν και είμαι σε ένα καράβι το οποίο θέλω να εξερευνήσω το μέσα. Ήρθα κι εγώ. Παιδιά, βρήκα να έχουμε σπίτι. Είναι και ο PG Captain. Ρε, πώς θα μπούμε μέσα. Είμαστε μια χαρά. Αν και εγώ έχω ένα άλλο σπίτι, παιδιά. Εγώ έχω ένα άλλο σπίτι. Πώς μπαίνουμε μέσα. Το ξέρω, αυτό λέει. Άννα, έχει πόρτα ρε τόση ώρα. Εδώ. Περίμενε. Κοίτα εκεί, δεν μπορώ να ανοίξω την πόρτα. Ρε, γιατί δεν ανοίγει. Ρε, νομίζω. Τέτοιο για να ανοίξω. Δεν με πήγε. Ωραία. Πήγαινε. Ρε, δεν πάει καλά το έσφαλμα. Σταμάτα. Βρωμάς την οικογένεια. Ναι. Εγώ ψάχνω το σπίτι μου. Για να δούμε πάνω τι θα έχει, παιδιά. Για να δούμε. Ανέβηκα πάνω. Wow, χάλια είναι. Το πλοίο μου. Η πλιάρα μου. Ναι, τι πλιάρα σου ρε. Ποιος τη βρήκε, εγώ δεν τη βρήκα. Μη μου πεις ότι πήρες τη βίλα. Τη βίλα πήρε, ψέματα λέει. Εγώ έχω τη βίλα. Καλά. Αν και στη βίλα μπορούμε να μείνουμε όλοι. Ναι, πάμε να μείνουμε όλοι στη βίλα. Πού είναι η βίλα? Είναι λίγο πιο δίπλα από το Luna Park. Ωραία. Εσύ πού είσαι τώρα? Στην βίλα. Μη μου πεις ότι είναι. Ρε, σιγά τη βίλα. Δεν την έχεις δει μάλλον. Μάλλον δεν είναι αυτή. Έρχομαι, περιμένετε. Πάμε στη βίλα να μείνουμε όλοι μαζί. Κατάλαβες που είναι Κώστα. Όχι. Εγώ. Ρε, αφού μου λες δίπλα από το Luna Park. Πήγαινε. Πετώντας το βρίσκεις για πλάκα. Ωραία, περιμένετε να το δω. Πρέπει να βρούμε. Δεν το βρίσκω. Δωμάτιο θα δούμε. Ρε, πέτα ψηλά. Ψηλά πετάω. Πού πετάω, κάτω. Δείξτε μου το γρήγορα. Το ξέρω, τώρα χάθηκα. Περιμένετε παιδιά. Πού είσαι? Ξέρω εγώ όμως. Μη μου πεις ότι είσαι. Να τη βίλα, ρε, έλα εδώ. Πού είναι? Ρε, πού είσαι? Πίσω σου. Που δεν είσαι πίσω. Να με, πίσω σου. Α, εντάξει, Έλα έρχομαι. εδώ, να τη βίλα. Να και τώρα γράψε μετακομίσαμε. Το επόμενο βίντεο έτσι θα είναι, μετακομίσαμε. Α, ναι. Παιδιά, μετακομίσαμε. Έλα. Ομαλή προσγείωση. Μην έρθετε στο δικό. Εγώ είμαι στο πάνω. Έχει από μόνο του σεντούκι. Ρε, πώς είναι. Έτσι. Ναι. Φεύγουμε σε λίγο. Συνεχίζει. Παιδιά, λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα. Έλα στον πάνω, να διαλέξουμε. Οκ, έρχομαι στον πάνω. Λοιπόν, εγώ θα διαλέξω. Να διαλέξουμε δωμάτιο. Ο Βεγγλής είναι σε αυτό, εγώ θα μπω σε αυτό. Ο PG Captain θέλεις να πεις? Φυσικά. Κάτι στο λαιμό μου. Πιάνω. Τα διάλυσα όλα, παιδιά. Μπράβο μου. Αυτό είναι του PG Captain, χάλια είναι. Πιάνω είναι αυτό το μικρό.
Έχει δικούς στον ένδυ. Ω, το bathroom είναι. Για να το δω. Χάλια είναι. Ρε, και το δικό μου ποιο θα είναι. Θα σας φωνάξω έναν να έρθετε να πάρετε τέτοιο. Καλά. Μήλο. Τι θα φάμε και μίλ. Καλά, εντάξει. Είσαι και εσύ εδώ. Φύγε, αυτό είναι το δικό μου. Θα πάρω μπουκάλια λες νερό. Ω, είχε από μόνο του σεντούκια. Πήρα μπουκάλια νερό. Εγώ έχω μαζέψει, εγώ έχω... Ρε, δεν κολλάει λίγο. Κολλάει λίγο. Εμένα δεν μου κολλάει καθόλου. Έπεσα κάτω. Πόσα λεπτά έχεις τραβήξει? 5 λεπτά. Λοιπόν, κάνε time out. Pause. Περιμένετε, παιδιά, θα τα ξαναπούμε σε λίγο. Τώρα Λοιπόν, δείξε πως είναι. συνεχίζετε, παιδιά. Δείξε πως το κάναμε. Κοιμηθείτε. Ναι, παιδιά, αυτό εδώ είναι το... Αυτό εδώ πέρα είναι το δωμάτιο μου, εμένα και του White Lion. Πού είσαι? Και τώρα θα κοιμηθούμε, ακριβώς δίπλα σου. Εγώ δεν βλέπω τίποτα. Θα κανένα. να σε χτυπήσω, δεν γίνεται. Πάλι με έβγαλε. Εγώ δεν έχω έκανα τίποτα. Και εμένα, παιδιά, κάτι έχει πάτσα. Ορίστε το Λοιπόν, δωμάτιο. παιδιά, αυτό εδώ είναι το δωμάτιό μας, πολύ ωραίο. Να, εδώ πέρα είναι η βίλα, λέγω να δεις. Είναι... Έλα. Περιμένετε λίγο να σας Ήρθα, το δείξω. Ήρθα. Ορίστε. Η βίλα! Αυτό Έχει εδώ και είναι... κάτω όροφο. Έλα. Τώρα, αυτό εδώ είναι το δωμάτιο του PG. Έλα, κάτω σ' όροφο. Κάπτεν! Κάτω όροφο. Πάμε στον κάτω όροφο. Γρήγορα, τρέχα. Τρέχω. Πρέπει να έχει και στον κάτω όροφο δωμάτιο, έτσι. Τι λέει, σίγουρα. Έχει γούστο. Ρε, ανοιχτή την πόρτα είναι να αφήνει τότε κοινό. Κλείστε γρήγορα, μην τη κανείς. Τι να μπει. Όχι, δεν έχει. Ξέρω εγώ. Ναι. Παιδιά, λοιπόν, τώρα νηστάξαμε και πέφτουμε για ύπνο. Και τελείω. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.